Από δρόμο όμως χτίσαμε πλαίσιο ο ήλιος, αυτά δεν βλέπετε. Ίσια ίσια που είχε πιάσει τα χαρά. Η θάλασσα ή το γλυμίδι, η γριά μαμή εκαρσιλάδιζε τα λιλάδια και ονειρεύονταν τα μωρόσικα, τις εμπουρνέλες και τα καρόσικα του γιώσου. Όταν άρχισε αυτό, ήκουσα τα βαρύσια παλάβω. Ευκρίστε πιο καλά. Τα σκάμισε που βάθος αυτιά της. Γυρίζει τα καρτί, δυο όνομά τους γύρκονταν κατά το χωριό και έρχονται περιφύλτη. Ο Χούτας, ο Εργατής, διώξουμε τους. Οι κεράτες φίλου έκαναν καμιά πιγλέρα, μην τα σκιάζονταν εύκολα. Μα τούτη την ώρα με στούδιασε. Πέφτουν σκοτεινά, τέτοια βρεφωνές των αντρών, εξαιρά το κάρι γλάστης. Και το τίποτα μεθυσμένη και την καταλαβαίνουση. Έχει λογιόλογιο ανθρώπους. Τα πράγματα γυρίζουν τα σπινόπουλα. Σαν ύπταση, γλυκά πιο γυαλό, ευρίσκονταν τώρα ένα ηθοπέδι μακριά. Τώρα θα σας δουλέψω αυτό. Τα πράγματα γυρίζουν τα σπινόπουλα. Ο πουλολό θα πεις, ανεσηκώνει, μάνι στους θάνατα, ξεσκεπάτε τα κατηνά της και δικουζώνετε ίδια με τις μασκάλες. Ύστεροι, σκεπάτε τις κεφαλίες. Να πεις Κρομίδη, σαν μια αναδαπνιά μακριά τους όνομά τους. Ευτοί εκάμασαν πιο πλαστιλιές ακόμα, μα όμως επάψασαν τις φωνές των μαχαίρι. Εκάλες πως εμβόβησαν και μείναν συναλλαλόφωνοι. Επήρε τάρος τότε, η γριά της σπινού, και κοινά να κουνά τα κούνια μπλά της πρόσωπης σου, να χτυπά τα μεριά της και να φωνάζει. Γλου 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 γλου. Πείστε τύπου κύριε, και σ' όσους την αγιότητα με σκορπάνω, σκόρπαμε και δεν κοίτα. Είναι εσωτερικό και το ζωνιός, έτσι εγώ ήταν διάβατος ένα. Γεράμονη, σώσε με! Τι τόπο τους βρες? Το ταχυνό, κοντά στα σκόνια του Αγίου Ανδριά, μεγάλη χάρη του, μαζί με τον συμπέτερό μου τον Μιχαλιό, επάτησέ μας μια αναγελούθα. Ήτον άσπρη σαν το πανί και αθεόρατη, ίσα με δυο πόδια. Εμιλίε και γεραγατίστηκα. Γλου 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 γλου. Βρε Πίλιππε, τι υπαρχήλα και
χαμένος, τρέπεσαι να περγελάς, κοζαμουδάπουλας. Στο σταυρό του κάμου, σαν την είδα, μου ήρθε κόρπος και ανεφλικιάστηκα. Είτε σκοτάματα και αγγελούδες και γεραγίδες του τσαμπουρνάς. Θα ρόπω σου κατσίδησε και θα στείλω μέχρι στα σπιτάλια. Στοργίζομαι και να δεσποινού. Ολοζώντανη την είδα. Να το ξάζεις το μεγαλοδύναμο. Και απίστευτα να πορέψω, να βάλουμε και τα κόρσεις νωρίς απόψε. Και να πεις 3 φορές το πιστεύω ότι δεν χρειάζεται να κανονίσεις. Φτού. Ευχαριστώ πολύ, Κεραμονή. Μεγάλη πετυχιστικά η κασάρικα που της κάρωσα. Που είχα γράμμα να λαβαίνω από το γιούκλα μου. Ο Άι Νικόλας να είναι προστάτης του. Μια χαρά είναι. Ο Θεός δεν τα κάνει. Επήγαινε στο Παξά τα ξημέρωτα Τζερατζελικός, ευλογημένος, μέσα στα γιάζι, να βάλει ροβιχές. Και σαν ήρθαινε, ήταν συνδυασμένος. Καλώς τη λέει του. Να το πες και εσύ. Και που λες, του κόψα 2 βεντούζες, του κόμμα βραστικό και σαν να του πέρασε λιγάκι. Κι η Μαρούκα σου Σταγιανή. Δεν ξέρω, λέγω μου, θαρώ πως έχει βλέξει μέλλοντες και αγάπες. Και αν είναι αυτός που βάζει ο νους μου, θα την εσφρομαδίσω που θέλω να παναβλέξει με τη φάρατος. Προχθές προπήρω στο Μαρμαρά, με έπιασε ξαδέρφημα η Αγγελικό και μου είπαινε πως άκουσε ότι βλέπονται μπροστά με τον κολλήτσι του νου. Πως αυτός καλό παιδί είναι, αλλά ανοίξτε πως τον κάνει θεή μάνα του, πως τον έχει τη θετιού της και πως αυτή άλλη να έχει στο μυαλό της ανήκει και όχι τη μάνα σας. Ούτε με το καλό μπορώ να της μιλήσω, ούτε με το αύριο. Εσύ τα ξέρεις, τα έζησες σαν μια Βαγγέλα. Αυτή είναι μικρή και ευκολόπιστη. Συμβούλεψέ τη, φέρνει στα σιγαλά της. Παίζεις για τον Παντελής, βλέπω πως την εθές. Να έχεις τις 1000 μου ευχές. Αχ, βάσανα. Κάτι που δεν αγάπησε και έρωτα δεν αισθανθεί. Κάτι που δεν αγάπησε και έρωτα δεν αισθανθεί. Είναι τύχη χωρίς νερό και έχει υποστεί
στα καράβια. Εμείς εδώ τους βάλουμε άσχημα. Τρέπω και ευτυχώς που λείπεις. Γιατί αν ήσουν εδώ, ούτε στα μάτια δεν θα μπορούσα να σε κοιτάξω. Στα χέρια μου, τα δώδωρα βασάκια σου και ένα-ένα τα πετώ στο μαντάλι. Δάκρυ δεν μου έχει μείνει πια, εστράκησα. Θαρώ πως η ζωή έχει φύγει από μέσα μου. Τον πίστεψα, αδελφέ μου, τον εμπιστεύτηκα. Μου τα λέγανε όλοι, μα εγώ δεν τα έβλεπα. Αχ, γιατί τότε θα σου γράψω, ένα βούδι όρθιο ήταν πάντα, η όρθιντρα. Ετοιμάζουν η μακαραγώνα, μεγάλη τα Χριστούγεννα. Λέει στην πλουμού να ζητήσει να πάω στο σύμφωνο, να δέσει τη γαϊδούρα, να ζητά κορελίδους και βρακοφόρια, γουτιά και κουντουρούδια και χείρους σαν τιμουριούς. Η πίκρα που στην καρδιά δεν θα φύγει ποτέ. Καλά ταξίδια, με αγάπη, η αδελφή σου Μαρούκα. Μαθές ακούσεις στο χωριό, πως του λογόδωσε, ικλούν από Θεό, τον επεισόδιο τον παρά, χωράφια στον κάμπο, το μισό τεχνικός. Έχουνε και σπίτι θεόρυφους στην καπέλα, λίρες και πεντόλιρα. Παναγιά μου Περασιά, πέρασε το. Είμαστε από καλή γενιά. Ο προπάπος μου μοναχοπέει, ο πάπος μου μοναχοπέει, ο κύρις μου μοναχοπέει. Είχα πρίκα, ολόκληρη κατεβασιά χωράφια. Έφταξε πέσω στα στόματά τους. Μεγάλους μπελάδες που βάλει στην κεφαλή μου η Μαρούκα μας. Το κιουρού της η κουκάρα, αν της φτιάξετε το ξάρα. Α, καλέ, εμάς, προχτές, μας στείλανε προξενιά. Η Ασπασό του Μούδουλα από τη Σινιάδα, για την ανεψιά της, την Ανίτσα. Μαρία Αντζελικό, τα προχτές εκουτούρισα στο πηγέ την ποτίκα του Γιωργατσού. Ήταν καλά λόγια μου είπανε για την κόρη σου. Ματσογιός της Μαρής, παπίσσα, είναι τσεπροκομμένος, έχετε τα μάλια του. Έχει, δόξα τω Θεώ. Συγχαρήτια, με το καλό. Ευχαριστούμε, ναι, στα δικά σας. Και τι κάθεστε, πάμε να χορέψουμε. Λοιπόν, από αύριο ξεκινούμε τις ελιές. Εκαθάρισα τους πίχτους, είχαμε απόβους με τα τσόλια, τα τσουβάλια και τις κατσούλες. Να δω πως θα κάνω ζάστη τη Μαρούκα. Μα είδα θα κάνει, θα στρωθεί φέτεχτε. Άμια Στελιανή, εγώ πήρα μεγάλη σκάψη προχθές. Επία.
οι κατσίκες στο τσιμπουρί και φάνε όλα τα 9 πελαγάκια πάνω που ανετάγουμε με τις πολλές ελιές. Τέτοια σκάλωση. Λιγούση φορά. Καλέ, ο Δημητρός σε κοιτά στο πιτσιμπούργο. Τι θα κάνει? Άχου, χαΐ. Άχου, χαΐ δεν βλέπω. Τον εδιώξαν από εκεί που δούλευε μάγειρας. Γιατί αντί να τους βάλει λάδι των μεγιών, τους έβγαλε λάδι από έναν εμπόδι που είχαν στις μηχανές. Λάδι γράφανε και τα δυο απόξω. Εμπερδεύτηκε, λέει. Πάει η δουλειά. Κρίμα. Και ο Μπόσης ήταν καλοπληρωτής. Καλέ, σας είπα. Επία στο Πειραιά με τη Μαριό. Επίαμε στο σπίτι της, συμμαζεμένο και παστικό. Μα ήθελα να πάω το μέσα. Ακούσε εκεί, ήθελα να πάω προς μελού μου και σκεφούμανε πως ακούγεται το τσίρι και ντρεπούμουνε. Για πες μας, Θεόνια Βαγγέλα, ή τα ίδια τι κοινά? Πόσα είδαν τα μάτια μου, δρόμοι, τραμ, κούρσες, μαγαζιά, φώσια, κάρα, αστιαίοι πολύ. Η Μαριό άνοιξε μια πόρτα και μπήκαμε μέσα σε ένα σιδερένιο κουτί με κάγκελα. Επάτησε ένα κουμπί και αυτό άρχισε άξαφνα να ανεβαίνει απάνω. Ήπηξα μια δουλειά με τρομάρα μου, τη Ζαφράνα ήπερα. Έτσι μου με τι μου τον είπε αυτό το διάβολο. Τον έπουνε για να μην ανεβαίνει με τις σκάλες με τα ποδάκια. Θα φαντάσου πρόλος, στη βούλη μου. Ναι, ρε Μαριέλα. Καλέ, τον θυμάστε, τον Δημητρό, το Φιότσο. Επήγε και έγινε καλόγερος. Διονύσιο τον λένε. Καλέ, το Δημητράκι. Ευτούνα, τον επίον στους Αγίους Πατέρες. Καλέ, τι έπαθες εδώ? Τι θα κοιτάς, κόρη μου, μιλάνε τα δέκα έτσι. Η δουλειά στην οικιακιά είναι σκληρή. Να προκαλίζω, να σουλαρίζω, να πλύνω τα πλούτινα μανουάλια, με τούτα τα χέρια ανάστα τα παιδιά μου πότε που πέθανε ο κύριος μας στη θάλασσα. Αχ, δεν έχουνε τελειωμό τα βάσινα και οι καημοί. Εμένα το μαρκάκι μου έκαμε την κουτουράδα και πέρασε με βάρκα καρσί να πάει στη Μέση Ανατολή. Ήταν να έκαμε, να κάθεται να πεινά. Έτσι εκεί έμπλεξε με. Φουρτούνα ανάβει. Εμπλέξανε με τα κινήματα, τις προκηρύξεις, λολάδες. Τον εβάλανε στα σύρματα με άλλους κομμουνιστές. Αχ, Δεν έπρεπε να προκαλείς το έχω πάρει ειδήσεις του, αφού το ξέρεις, κυρία Ηλέκο μου. Είναι αυτοσουσιά. ούτε τον τάβο του εμπορώ να θυμιατήσω. Οι πίγρες κόβουν γόνατα και οι λογισμοί γερνούνε. Βέβαια. Μόνο στον ύπνο μου τον εβλέπω τον γιούκα μου. Μιλούνε άμια οι νεκροί. Ήταν άπαθες, είναι η γεια σου είσαι. Άσε να διήρθε και πάμε να τους καλέψουμε. Πάμε, πάμε. Και η καλή
λοιπόν, τη μάνα σου, τη τσαρά σου, κι όλο σας το σώδι, κατόγενας κατοφυσικά. Μαρή Μαρική, λες κατόγενος, που δεν το τζίρι σου εν τον ήθελε καμιά, μόνο τε πήγε και παντρεύτη απέπαρα χωριού. Την τσαρά σου Μαρή, εν την εγκαπάνησε ο πάπος σου, τι τον τσεδρακάτης. Η ανοστάη σας, Μαρή Μαρική, της κουντροσύνης σας, που εν δεν βρίσκετε πιο δανειτές, απαστρέψτε τα μαστίχια.